καταλαβαίνετε, μαζευτήκαμε εδώ να αποκαταστήσουμε τη φήμη μιας εταιρείας με την επωνομασία Jobs Watermelon North Carolina SA, καθότι έχουν υποστεί μια δυσφήμιση κατά τα παρελθόντας έτη. Όπως βλέπετε, το αντικείμενο του πόθου έρχεται στα χέρια σας με μαύρη σακούλα μεταφοράς, την οποία θα αφαιρέσουμε. Αφαιρώντας τη σακούλα, βλέπουμε το αντικείμενο του πόθου. Αν το επεξεργαστούμε τρόπον φτηνά, διαπιστώνουμε ότι σε κάποιο σημείο έχει μία αναγραφή. Χάραξη του 4,5. Του τέστην 4,5. Τώρα, 4,5 μπορεί να είναι οι ώρες που θα διαρκέσει η ζωή μας μέχρι να αποδημήσουμε με μυστήριον αν δοκιμάσουμε το αντικείμενο του πόθου. 4,5 μπορεί να είναι το σύνολο των ωρών που θα περάσουμε στο λουτρό. 4,5 μπορεί να είναι το πόσο πωλείται το κιλό, 4,5 ευρώ, άρα είναι ασύμφορο για την τσέπη μας και δεν θα το ξαναπάρουμε. Ή 4,5 μπορεί να είναι τα εκατοστά του παραγωγού, ο σουγιάς του. Στη συνέχεια τοποθετούμε το μαχαίρι σε βαθιά τομή και περιμένουμε να ακούσουμε το χαρακτηριστικό ήχο. Ήχος δεν ακούγεται ακόμα. Επιχειρούμε δεύτερη τομή από την αντίθετη πλευρά. Ήχος δεν ακούγεται. Το καρπούζι δεν ανοίγει. Και γι' αυτό θα χρησιμοποιήσουμε ένα μικρό τρίκ. Τοποθετούμε το πυρούνι σαν μοχλό πίεσης. Πιέζουμε κατά τα αντίθετα φοράς και ανοίγουμε. Ειδού. Κόκκινο. Δειγματοληψία. Είμαστε στην ευχάριστη θέση να ανακοινώσουμε ότι μετά από δειγματοληψία η αρμόδια επιτροπή απεφάσισε την αποκατάσταση της φήμης της εταιρείας Jobs Watermelon North Carolina SA, προκειμένου να πωλεί τα αντικείμενα του πόθου προς κατανάλωση του φιλοθεάμενος κοινού και ως εκ τούτου αντικαθιστόμεν την διάφθηνη αδικία η οποία προσέβαλε την φήμη αυτής. Πλέον μπορείτε να δοκιμάζετε τα καρπούζια της εταιρείας, καθότι αυτά είναι καρπούζια όχι απλά, αλλά καρπούζια Champions League.